Έκλεισε. Έλα να σε μισά να τραβήσεις. Τώρα. Τραβάω ρε. Α. Καλό βράδυ. Να, κύριε, δεν βλέπω. Πατάω την φωτογραφία. Έκλεισε, μα μου βλέπω πάνω και τώρα. Άρχισε πάλι. Ά, γελάσε. Γελάσε. Για εκεί να πει, για εκεί. Τη λίτσα φωτογραφία. Για τον άλλο ανάποδα, έτσι δεν βλέπω το παιδί του. Θα το βάλω έτσι καλύτερα. Πιο κοντά ρε, να βγει. Εντάξει. Μπράβο Μίλιο, μπράβο Αντώνη. Πάμε, πάλι γκολ. Πάμε. Σουτ. Από εκεί. Εσείς είναι εκεί ή σαν τον άλλο, να πάμε γκολ. Σώμα. Πάλι γκολ.